Τρία υλικά που βάζεις πάνω στην πίτσα και υποβαθμίζουν το προϊόν σου. Εμείς εδώ τα έχουμε απαγορεύσει. Νούμερο 1. Κατεψυγμένος γύρος πάνω στην πίτσα. Αυτή τη στιγμή έχει περίπου 15 ευρώ το κιλό. Με τα ίδια χρήματα μπορείς να βάλεις ένα καλό προσούτο και να αναβαθμίσεις το προϊόν σου. Δεν έχει τίποτα απολύτως να προσφέρει γευστικά πέρα από ένα κακό trend της εποχής. Νούμερο 2. Κατεψυγμένες κοτομπουκές πάνω στην πίτσα. Στην καλύτερη περίπτωση μιλάμε για 60 με 70% πουρέ κρέατος. Το υπόλοιπο τα αφήνω στη φαντασία σου. Μιλάμε για την απόλυτη κακοποίηση του ιταλικού προϊόντος. Με τα ίδια χρήματα μπορείς να πάρεις ένα πολύ καλό ιταλικό σαλάμι αναβαθμίζοντας το προϊόν σου. Νούμερο 3. Topping μαγιονέζας πάνω στην πίτσα. Η απόλυτη θερμιδική βόμβα. Δεν έχει να σου προσφέρει τίποτα απολύτως. Κτηνάσει τα λιπαρά σε ένα κατά τα άλλα ελαφρύ έδεσμα όπως είναι η πίτσα. Ανταυτού χρησιμοποιείς ένα καλό γλάσο βαθμού. Αν θες να μάθεις περισσότερα για την Ιταλική πίτσα, ακολούθησέ μας γιατί σε λίγες ημέρες θα ξεκινήσουν τα Pizza Masterclass που θα κάνουμε εδώ παρέα.